Καλό. Όχι. Λοιπόν, καλησπέρα. Που θα λέγανε και οι πρωταγωνιστές του κ. Θοδωράκη. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε σε αυτή την εκδήλωση. Μια εκδήλωση τώρα που, να το πούμε και δημοσιογραφικά, δεν είναι κομματικού ενδιαφέροντος, δεν είναι σε κομματικό πλαίσιο, παρόλο που η κέντρο-αριστερά σε 1,5 μήνα θα αναμετρηθεί με τις δυνάμεις της. Ο κ. Θοδωράκης επέλεξε να κάνει μια ομιλία εκτός κομματικού, από ό,τι κατάλαβα, περιεχομένου. Δηλαδή δεν θα έρθει να μιλήσει για το μεγάλο στοίχημα της κέντρο-αριστεράς, αλλά θα μιλήσει για τις πόλεις. Και νομίζω ότι αυτό έχει ενδιαφέρον, γιατί αν μιλούσατε με κομματικό περιεχόμενο, η συμμετοχή δεν ξέρω πώς θα ήταν. Καλύτερα που μιλάμε για τις πόλεις. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε ένα σύντομο χαιρετισμό το Δήμαρχο που διοργανώνει και αυτή την εκδήλωση. Κύριε Δήμαρχε. Θα πω αυτό το οποίο έλεγε ο Σταύρος. Καλησπέρα. Έτσι ακριβώς. Καλώς ήρθατε. Πριν από λίγο καιρό μου τηλεφώνησε και μου είπε ότι θέλει να έρθει στα Τρίκαλα. Στα Τρίκαλα έχουμε πολλά πράγματα να δείξουμε και είχα τη χαρά νωρίτερα να το φιλοξενήσω στο Δημαρχείο, όπου είδαμε τις δραστηριότητες που έχουμε αναπτύξει και τις δράσεις που έχουμε κάνει σε σχέση με την έξυπνη πόλη. Και μιλήσαμε λίγο και για θέματα βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Πράγμα το οποίο ξέρω πως τον ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Αναπόφευκτα αυτή την περίοδο ο Σταύρος τρέχει για έναν άλλον αγώνα μεγάλο που δίνει. Είπαμε λοιπόν να βρεθούμε, να συζητήσουμε για τις πόλεις μας, ένα βαθύτατα πολιτικό ζήτημα, το πώς θέλουμε να τις δομήσουμε, και πιστεύω πως μέσα από αυτό, και ελπίζω, θα ακούσουμε και μερικά πράγματα ακόμη για το τι πρόκειται να γίνει από εδώ και πέρα. Γιατί το τι θα γίνει στην. Δεν θα πω κέντρο αριστερά. Δεν μου αρέσουν αυτοί οι όροι. Τις άκουσα και χθες, Σταύρο, στο debate να το λες. Το τι θα γίνει γενικά στη ζωή μας και στην πολιτική μας αφορά και στις πόλεις μας και στα πεζοδρόμια μας και στην παιδεία μας εν γέννη. Λοιπόν, σε καλωσορίζω στα Τρίκαλα, σε μια πόλη η οποία προσπαθεί να σκεφτεί διαφορετικά. Ήταν αυτό το οποίο είχα πει και στα νέα το καλοκαίρι. Υπάρχουν οι εύκολες λύσεις που λες έτσι θα το κάνω, αλλά υπάρχουν και λύσεις που πιθανώς θα είναι πολύ καλύτερες αν καθίσουμε λίγο και δούμε τα πράγματα από μια άλλη οπτική γωνία. Γιατί πολλές φορές στη ζωή μας όλα είναι θέματα προοπτικής και άποψης των πραγμάτων. Και νομίζω πως μέχρι τώρα, τουλάχιστον στο ποτάμι και στον πολιτικό σου βίο, το έχεις αποδείξει. Και στον προηγούμενο επαγγελματικό βίο. Αυτό λοιπόν κάνουμε και εμείς εδώ πέρα. Θα μπορούσαμε να μην κάνουμε τίποτα. Θα μπορούσαμε απλά να τρέχουμε και να ρίχνουμε ασφαλτικά σε 2-3 δρόμους, 5-6 πλάκες πεζοδρομίου, να βολεύουμε τους δικούς μας, όποια είναι δικοί μας, και να λέμε ότι κάνουμε καλή δουλειά. Δεν θα πάμε μακριά έτσι. Όλες οι κλασικές λύσεις έχουν αποτύχει. Και επειδή έχουν αποτύχει και την αποτυχία τη βλέπουμε καθημερινά εμείς, τα αδέλφια μας που έχουν φύγει στο εξωτερικό, οι γονείς μας που οι επιχειρήσεις τους κλείσαν, θα πρέπει πλέον να το πιάσουμε διαφορετικά το θέμα. Αυτό κάνουμε λοιπόν στα Τρίκαλα και αυτό ελπίζω να κάνεις και εσύ αύριο, εφόσον οι προσδοκίες σου ευοδοθούν, που σου το εύχομαι. Τι κάναμε μέχρι σήμερα στα Τρίκαλα για την αστική κινητικότητα? Προσπαθήσαμε να εντοπίσουμε προβλήματα τα οποία έχουμε στην πόλη. Μάλιστα είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα, τα παιδιά από το Ειδικό Σχολείο Τρικάλων και οι καθηγητές τους. Οι πόλεις μας δεν είναι φιλικές καθόλου στα άτομα με αναπηρίες και στα εμποδιζόμενα άτομα. Η γυναίκα μου το ξέρει καλά όταν κυκλοφορούσα με το καρότσι των διδήμων, όπου στα μισά πεζοδρόμια δεν μπορούσε να περάσει. Δεν έχουμε κάνει σπουδαία βήματα ακόμη. Παρ' όλα αυτά, ζητήσαμε από τα παιδιά του Ειδικού Σχολείου να περπατήσουν στην πόλη και να μας χαρτογραφήσουν τα προβλήματα που αντιμετώπισαν. Δεν θα μπορούσαν να το κάνουν σε όλη την πόλη, αλλά με τη βοήθεια των καθηγητών τους μου παραδώσαν ένα ψηφιακό υπόβαθρο εξαιρετικό. Ένα ψηφιακό χάρτη, στον οποίο σημειώσανε σημεία στα οποία δεν μπορούσαν με τίποτα να περάσουν. Εκεί πέρα λοιπόν συνδυάσαμε αυτή τη μελέτη με την κοινοφελή εργασία, τα 8 μήνα που πήραμε στο Δήμο. Επειδή η κοινοφελής εργασία ορθά μας ζητάει ένα συγκεκριμένο παραδοτέο, ένα έργο, βάλαμε λοιπόν τους ανθρώπους της κοινοφελούς εργασίας να πάρουν βήμα προς βήμα τους χάρτες αυτούς και να διορθώσουν τα κακό κείμενα της πόλης μας. Και μέχρι τώρα χαίρομαι γιατί τουλάχιστον 30-35 σημεία διορθώθηκαν. Όμως, ό,τι και να κάνει ο Δήμος, που εγώ δέχομαι ότι δεν κάνει ακόμα όσα πρέπει, ποτέ δεν θα φτάσουμε σε ένα πολύ καλό σημείο, αν και εμείς οι ίδιοι οι πολίτες δεν φερθούμε διαφορετικά. Όσες ράμπες και να κάνει ο Δήμος, αν εμείς παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας μπροστά, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Δεν θα αλλάξουμε νοοτροπία. Παράλληλα, θα πρέπει αυτό να το περάσουμε στον κόσμο και κυρίως στους νεαρότερους. Για τον λόγο αυτό, πέρσι βγάλαμε και 2 σποτάκια με 2 σημεία ενδιαφέροντος.
Μιλήσαμε για τις διαβάσεις πεζών. Τα Τρίκαλα φημίζονται ως μία από τις πόλεις, από τις λίγες πόλεις στην Ελλάδα, που σταματάμε στις διαβάσεις πεζών. Και το δεύτερο, το να κυκλοφορούμε ορθά με ποδήλατα. Στα Τρίκαλα έχουμε πάρα πολλά ποδήλατα. Το λέω πάντα ότι κάνουμε διάφορα πράγματα. Ένα ποδηλατόδρομο στο κέντρο, τη διαδρομή του λεωφορείου χωρίς οδηγό. Καλώς ή κακώς παρόλα αυτά είναι νόμιμος και χρησιμοποιείται. Με τα προβλήματα που έχουμε στις μικρές πόλεις μας. Τα ποδήλατα λοιπόν κυκλοφορούν στην πόλη οπουδήποτε. Πιθανώς και άναρχα. Κάναμε ένα δεύτερο σποτάκι για τη σωστή κυκλοφοριακή αγωγή με τα ποδήλατα. Μου είπε κάποιος στο Δημοτικό Συμβούλιο τι είναι αυτά που κάνετε στην πόλη, τι έχετε πετύχει. Σιγά, γεμίσατε την πόλη ποδήλατα. Υποτιμητικά μου το είπε, αλλά αυτό νομίζω πως ήταν και το καλύτερο, το μεγαλύτερο μετάλλιο από αυτά που πήραμε μέχρι τώρα. Ότι με τον τρόπο μας και με την στάση μας κάθε μέρα βγάζουμε και νέα ποδήλατα στην πόλη. Αυτά λοιπόν για τα Τρίκαλα. Δεν θέλω να πω περισσότερα γιατί σήμερα δεν θα τα ακούσετε εμένα. Θα κλείσω μόνο με αυτά τα δύο σποτάκια, είναι περίπου από 1 λεπτό το καθένα. Δύο σποτάκια τα οποία παίξανε πολύ και νομίζω πως επιτελέσανε το σκοπό τους. Το ένα νομίζω πως έχει 75-80.000 views, το άλλο έχει λίγα λιγότερα. Αλλά ήταν μια πρώτη προσπάθεια να μεταδώσουμε μέσω των κοινωνικών δικτύων το μήνυμά μας. Ότι μπορούμε να ζήσουμε καλύτερα και στο χέρι μας είναι να αλλάξουμε τις ζωές μας. Σταύρο, καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Τα κόμματα πρέπει να αλλάξουν και για να αλλάξουν θα πρέπει να μπουν άνθρωποι με διαφορετική οπτική. Είμαι βέβαιος πως είσαι ένας τέτοιος και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Στην Ελλάδα γενικά δεν σταματάμε στις διαβάσεις πεζών. Όλοι. Όχι όλοι. Υπάρχει μια μικρή πόλη στη Θεσσαλία όπου οι κάτοικοι της από πολύ παλιά δείχνουν πρωτοφανή κυκλοφοριακή συμπεριφορά. Άι Βασιλό. Τόσοι που μερικές φορές φτάνουμε στα άκρα. Στα Τρίκαλα σταματάμε στις διαβάσεις πεζών. Δίνουμε προτεραιότητα σε μια ανθρώπινη πόλη. Πήγε να περάσει τη διάβαση και του μπάτσε. Κρίμα. Ήταν καλός άνθρωπος. Για τους γρήγορους ρυθμούς της πόλης. Κύριε Θοδωράκη, θέλετε να απευθύνετε ένα σύντομο χαιρετισμό? Μετά αυτό. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα που δεν έχει απαντηθεί. Τι είναι πολιτική? Εγώ δεν το έχω απαντήσει ακόμα. Μπορώ να σας πω όμως τι δεν είναι πολιτική. Δεν είναι πολιτική να μιλάς συνέχεια με συνθήματα. Να διαβάζεις παλιά βιβλία. Να ξεσχωνίζεις παλιά εικονίσματα. Να μιλάς συνέχεια για τη διαδικασία. Πολιτική είναι η προσπάθεια να αλλάζεις τη ζωή σου. Η σκέψη μας λοιπόν ήταν απλή. Όπως ξέρετε υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια
να ενωθούν όλες οι δυνάμεις του κέντρου, κεντροαριστερές, φιλελεύθερες, κεντρώες, οικολογικές, σοσιαλδημοκράτες, και να φτιάξουμε ένα μεγάλο προοδευτικό κίνημα. Ένα πολύ ισχυρό, δυνατό, σύγχρονο κόμμα στο κέντρο. Κάνουμε λοιπόν όλοι μας αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Εγώ, επειδή έχω μια απορία, όπως σας είπα, για το τι είναι πολιτική, προσπαθώ να το κάνω και λίγο διαφορετικά. Πέρα από τις κουβέντες που θα κάνω με φίλους και λιγότερο φίλους για το μεγάλο προοδευτικό κέντρο, και αύριο θα κάνω μια μεγάλη κουβέντα, ελπίζω, στη Λάρισα, με πολύ διάλογο. Ο καθένας έρχεται και ρωτάει και κάνουμε μια συζήτηση, δεν κάνω κανένα μονόλογο, πέρα από ένα αρχικό 2-3 λεπτά. Πέρα λοιπόν από τις εκδηλώσεις αυτές τις καθαρά δικές μας, ας το πω έτσι, των κεντρών, αποφασίσαμε σε μερικές πόλεις της χώρας να κάνουμε εκδηλώσεις σε συνεργασία με το Δήμο, με τους Δήμους, για συγκεκριμένα ζητήματα. Θα κάνουμε εκδήλωση για την παραγωγή στη Θράκη, θα κάνουμε εκδήλωση για το τουρισμό στην Κρήτη, θα κάνουμε εκδήλωση για την νεολαία στην Ήπειρο και είπαμε, όχι τυχαία, εδώ στα Τρίκαλα, που είναι ήδη μια έξυπνη πόλη, να κάνουμε μια εκδήλωση για τις έξυπνες πόλεις. Γιατί εγώ θα επιμείνω. Προφανώς προσδοκούμε μεγάλες αλλαγές. Προσδοκούμε να αλλάξουμε το τόπο μας. Και μπορεί σε αυτό να μην συμφωνούμε όλοι ποιος μπορεί καλύτερα και πιο εύκολα να την αλλάξει. Αλλά νομίζω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών συμφωνεί ότι πέρα από την τελική επιλογή είναι να έχουμε συζητήσει σε τι κόσμο θέλουμε να ζούμε, σε ποιες πόλεις θέλουμε να περπατάμε και βεβαίως ποια οικονομία να έχουμε, ποια παραγωγή να έχουμε. Γι' αυτό σας είπα ότι θα κάνουμε και τις υπόλοιπες εκδηλώσεις. Άρα σας καλωσορίζω κι εγώ με τη σειρά μου σε αυτήν εδώ την εκδήλωση, να ακούσουμε ανθρώπους που το έχουν ψάξει πολύ το ζήτημα, δεν είναι προχειρογράφοι, σαν πολλούς από εμάς τους πολιτικούς, έχουν μελετήσει λύσεις και είναι λύσεις που μπορούν να συμβούν εδώ, στη δικιά μας χώρα, σε αυτόν τον αιώνα, αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ και απλώς αρκεστώ στο τέλος να κάνω κάποια σχόλια επί του συγκεκριμένου πια θέματος. Και να γνωρίζετε ότι αύριο, με χαρά, θα σας υποδεχθώ στη Λάρισα, όσοι έχετε τη διάθεση να έρθετε, στις 12 η ώρα νομίζω είναι η συνάντηση στη Λάρισα, στις 12 η ώρα, όπου θα έχουμε μια δυνατότητα να συζητήσουμε για αυτό που όλοι επιθυμούμε, τη δημιουργία μιας μεγάλης προοδευτικής παράταξης που θα τολμήσει να αλλάξει τη χώρα χωρίς να την κρεμίσει. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, θα ακολουθήσει ένα βίντεο για τους γρήγορους ρυθμούς της πόλης. Την τελευταία 20ετία, οι ελληνικές πόλεις παραμένουν εγκλωβισμένες στο αναχρονιστικό μοντέλο της αυτοκινητούπολης, αδυνατώντας να ενσωματώσουν σύγχρονες μορφές οργάνωσης της πόλης. Η ανθρώπινη διάσταση παραμελείται συστηματικά. Σε μερικές πόλεις της χώρας έχουν γίνει κάποιες φιλότιμες, αλλά μεμονωμένες προσπάθειες. Εκλείπει η δυνατότητα σύλληψης ενός πιστικού συνολικού σχεδίου και ο τρόπος εφαρμογής του. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον καθηγητή, τον επίκουρο καθηγητή, εσείς, τον κύριο Κίμωνα Χατζηγεϊπύρο, καθηγητή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, που θα μας μιλήσει για τη βιώσιμη πόλη και για το δικαίωμα σε μια ανεμπόδιστη διέλευση. Παρακαλώ. Δεν θα ακούγεστε.
Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ που με κάνατε 20 χρόνια νεότερο όταν ήμουν επίκουρος καθηγητής. Να είστε καλά. Αγαπητοί φίλοι, θα έχετε ακούσει τη λέξη μπουρζουαζία. Στα ελληνικά το λέμε αστική τάξη. Προέρχεται από τη λέξη «burg», η οποία στα αρχαία γερμανικά, σαξονικά, σημαίνει πόλη, άστη. Και από εκεί προέρχεται ο αστικός τρόπος ζωής. Η ζωή στην πόλη. Η ζωή στην πόλη όμως, όπως και η μπουρζουαζία, δεν είναι απλώς περιγραφή ενός τρόπου ζωής, αλλά είναι και κάτι που έχει πολιτικές συνέπειες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή. Τι είναι η πόλη? Είναι ένας χώρος, αλλά είναι και ένας τρόπος ζωής. Από την πόλη προέρχεται ο πολίτης, ο οποίος τι είναι? Είναι υποχρεωμένος σε συνεχή συμβίωση με τον άλλον. Και αυτή είναι η διαφορά από τον αγροτικό τρόπο ζωής. Από την πόλη προέρχεται ο πολιτισμός, ο οποίος πρέπει να αντιδιαστέλλεται με την κουλτούρα, την culture που λένε στα γαλλικά, δηλαδή τον πολιτισμό των αγροτικών περιοχών. Τέλος, από την πόλη προέρχεται η πολιτική, η οποία δεν είναι τίποτα άλλο από την προσπάθεια ώστε η υποχρεωτική συμβίωση να γίνει, να το υπογραμμίσουμε, ανεκτή στους ανθρώπους, ελκυστική στους ανθρώπους και δημιουργική. Αυτός λοιπόν είναι ο ρόλος της τοπικής πολιτικής, την οποία αλλιώς ονομάζουμε αυτοδιοίκηση. Δυστυχώς, λίγες ελληνικές οικιστικές συναθρήσεις ικανοποιούν την απέτηση να είναι πόλεις. Και λίγοι τοπικοί άρχοντες έχουν αυτό, δηλαδή την προσπάθεια για υποχρεωτική και δημιουργική συμβίωση των πολιτών, ως πρώτη προτεραιότητα. Επιτρέψτε μου πολύ σύντομα, ως εισαγωγή στη συζήτηση με τους ειδικούς που θα ακολουθήσουν, να παραθέσω 11 σημεία που κατά τη γνώμη μου συνθέτουν την έννοια βιώσιμη πόλη. Είναι η πόλη χωρίς θερμορύπανση, διότι το κρύο αντιμετωπίζεται, ο καύσωνας όχι. Ο καύσωνας στην πόλη την καταστρέφει, πάβει να είναι πόλη. Είναι η μείωση της χημικής ρύπανσης και τοξικότητας του αέρα, της φωτορύπανσης και της ακτινορύπανσης. Είναι η ασφάλεια στην κυκλοφορία, στα πεζοδρόμια, στους πεζοδρόμους, στα πάρκα, στις πλατείες. Η ασφάλεια και στην επαφή με περιθωριακά άτομα. Είναι η ελεύθερη κινητικότητα. Η κίνηση ως επιτοπλίστων με τη σωματική μας δύναμη, δηλαδή με τα πόδια ή με το ποδήλατο. Αλλά και με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τα καθαρά, αθόρυβα, κυρίως σταθερής τροχιάς. Είναι τα συστήματα ενοικίασης ποδηλάτων, αυτοκινήτων, ώστε να μην υποχρεώνεται ο καθένας να φέρνει το ιδιόκτητό του. Είναι οι προβλέψεις για αναπήρους, είναι τα δίκτυα επικοινωνίας των πολιτών. Η πόλη, η βιώσιμη, προϋποθέτει ορθολογική διαχείριση των αστικών στερεών αποβλήτων, με διαλογή στην πηγή, με ανακύκλωση, με οικιακή κομποστοποίηση, με επαναχρησιμοποίηση των προϊόντων που δεν είναι για πέταμα, και αυτό θα πρέπει να προωθεί και την κοινωνική οικονομία. Πόλη πρέπει να είναι η ορθολογική διαχείριση των νερών, οι καθαρισμοί των βρώμικων νερών, η επαναχρησιμοποίηση των λιμάτων, η διατήρηση των ρεμάτων πολλαπλού σκοπού για αερισμό, ως ευχάριστη χώρη κτλ. Η πόλη πρέπει να είναι ήσυχη, με μείωση των πηγών θορύβου και ευαισθητοποίηση των πολιτών
ώστε να μην παράγουν υπερβολικό θόρυβο. Η πόλη πρέπει να είναι καλέσθητη, πράσινη, οικολογική, με δίκτυο πράσινων διαδρόμων. Στην πόλη πρέπει να εξαλειφθεί η περιθωριοποίηση των ανθρώπων. Δεν είναι σωστή πόλη όταν διάφορα περιθωριακά άτομα δυστυχούν στις διάφορες γωνιές της. Η πόλη πρέπει να έχει δημόσια μέριμνα και για τους εσωτερικούς χώρους, για τα σπίτια, τα γραφεία, τα σχολεία, τα αυτοκίνητα, το εσωτερικό των αυτοκινήτων. Και ενδέκατο και τελευταίο σημείο είναι η καταξίωση του δημόσιου χώρου. Παραδείγματος χάριν, όχι δωρεάν στάθμευση για κανέναν, αυστηρή πάταξη των βανδαλισμών κτλ. Και ιδίως ανάπτυξη των σκηνών δρόμου στο δημόσιο χώρο. Και επιτρέψτε μου να τελειώσω διαβάζοντας ένα μικρό απόσπασμα από ένα κείμενο της Σώτης Τριανταφύλου που δημοσιεύτηκε πριν από 10 χρόνια. Οι δραστηριότητες, τα γεγονότα στην πόλη γίνονται θέαμα. Ένα εργοτάξιο, ένα χαλασμένο αυτοκίνητο στη μέση του δρόμου, ένα ατύχημα, μια ουρά αναμονής. Μα τι περιμένουν όλοι αυτοί? Μια καλλιτεχνική παράσταση γύρω από ένα συντριβάνι. Τίποτε από αυτά δεν συμβαίνουν στην οδό Πειραιώς, στη Βάθη, στη Βικτόρια, στον Άγιο Παντελεήμονα. Η αστυνομία πουλάει τζάμπα μαγιά. Λαθρομετανάστες πουλάνε επίχρησα ρολόγια. Οι εργολάβοι περιμένουν σαν όρνεα. Οι χαμηλοσυνταξιούχοι, οι άνεργοι, οι άστεγοι, τα πρεζάκια και τα μπαχαλάκια περιπλανούνται, μισώντας ο καθένας για τους λόγους του αυτό το χώρο που θα μπορούσε να είναι η πύλη της Δύσης. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα δούμε ένα πολύ σύντομο βίντεο που έχει το θέμα έξυπνη πόλη και υπεύθυνοι πολίτες. Οι σηματοδότες ως σημεία αναφορά στην πόλη θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην ανέβρεση συγκεκριμένων σημείων προορισμών εντός της πόλης. Με την πρόταση αρρύθμισης των σηματοδοτών δημιουργείται ένα ενιαίο σύστημα αναφοράς και κωδικοποίησης των διασταυρώσεων που απλοποιεί την ανέβρεση διαδρομών και προορισμών στην πόλη. Επίσης, ενισχύονται η φιλικότητα και η λειτουργικότητα της πόλης, ενώ παράλληλα εξοικονομούνται χιλιάδες ανθρωποώρες και άσκοπα οχηματοχιλιόμετρα καθημερινά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα πρέπει να κάνουμε μια αλλαγή, γιατί μάλλον το κυρίου Κωνσταντινίδη ήταν αυτό το θέμα, το βίντεο, έτσι. Ο κύριος Χαρόπουλος τότε θα μιλήσει. Θα δούμε το βίντεο το δικό σας. Όπα. Το βίντεο λοιπόν του κυρίου Χαρόπουλου πρώτα.
Κύριε Χαρόπουλε, ελάτε, εκπρόσωπος του τομέα πρόνοιας από το ποτάμι. Πώς πραγματικά είναι. Είναι πραγματικά μια ευκαιρία να δείτε πώς ένα άτομο με αναπηρία, εφόσον είναι εκπαιδευμένο, μπορεί να ανέβει και σε ένα λεωφορείο. Πραγματικά μεγάλη τύχη αυτό. Η μία η ρόδα. Εκτός από αυτό το μικρό ατύχημα. Αναδεικνύει το πρόβλημα. Δεν είναι απλά το δείχνει. Αυτό υπάρχει εδώ και πάρα πολλά. Για να δείτε αυτό το μικρό σοου που είδατε πριν λίγο, στην πραγματικότητα οφείλεται σε μια επιστήμη που λέγεται εργοθεραπεία, η οποία μας μαθαίνει, τα άτομα με αναπηρία, το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το κάθε τι λειτουργικό που έχουμε. Έτσι, τώρα θα το κάνω. Ελευθερία δεν το έχω ξανακάνει. Θέλω να ευχαριστήσω τον σύζυγό μου, την Ελευθερία, που είναι εργοθεραπεύτρια και με έχει εκπαιδεύσει να κάνω τα πάντα στη ζωή μου. Κύριε Δήμαρχε, αν πραγματικά είχα βιώσει μία μέρα πριν την πόλη σας, το σημερινό μου λόγο θα ήταν τελείως διαφορετικός. Ήρθα και πραγματικά εξεπλάγινα. Λες και βρέθηκα ξαφνικά σε έναν άλλο κόσμο. Σταματάγανε τα αυτοκίνητα στον δρόμο να περάσουν οι πεζοί. Από τους πεζόδρομους έβλεπα... Από τους πεζόδρομους έβλεπα τους πεζούς να κυκλοφοράνε χωρίς να τους ενδιαφέρει να θα περάσει εκείνη την ώρα αυτοκίνητο. Σοκαρίστηκα, θα είμαι ειλικρινής. Έβλεπα τους ποδηλατόδρομους στον δρόμο, έβλεπα τους πεζούς πραγματικά να χαίρονται να περπατάνε. Αυτό με σοκάρισε. Είναι τιμή σας. Σας ευχαριστώ εκ μέρους των ατόμων με αναπηρία τουλάχιστον όσον αφορά την προσβασιμότητα και θα ήθελα να σας επισημάνω για κάτι να βάλετε και μερικά αναπηρικές θέσεις λίγο περισσότερες. Τώρα, να διορθώσουμε και την όραση γιατί το γύρας έρχεται. Το αστικό περιβάλλον δημιουργήθηκε αιώνες τώρα από ανάγκες όπως οικονομικές πολιτικές, ασφάλειας, μετανάστευσης, που προέκυπταν ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες της εκάστοτε εποχής. Η δόμηση και ο σχεδιασμός εγέννητο σύμφωνα με τις τεχνολογικές εξελίξεις της εκάστοτε εποχής. Ιδιαιτερότητες όπως η μορφολογία του εδάφους, αλλά και πολιτικές, κοινωνικές και άλλες επιταγές. Βρεθήκαμε λοιπόν σήμερα να έχουμε κληρονομήσει πόλεις με άναρχη δόμηση και να είμαστε υποχρεωμένοι να ζούμε σε αυτές. Καλούμαστε λοιπόν να ζούμε σε ένα μη συμβατό και εχθρικό περιβάλλον, όπου η εξέλιξη και οι ανάγκες μετακίνησης έφεραν στη ζωή μας τα μέσα μαζικής κοινωνίας αλλά και την αυτοκίνηση. Βρεθήκαμε με μεγάλη ταχύτητα να κατασκευάζουμε κάθετες πολυκατοικίες, δίχως να υπολογίζουμε τις πραγματικές ανάγκες των πολιτών. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να συνοστίζονται πολλές οικογένειες σε περιορισμένους χώρους, δίχως ίχνος πρασίνου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ξεχάσαμε να κτίσουμε πόλεις αξιοπρεπώς κατοικήσιμες προς όφελος του γρήγορου κέρδους, αλλά και μιας επίπλαστης ανάγκης για ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι μας. Με συνέπεια την κατάσταση αυτή που ζούμε σήμερα. Στα αστικά κέντρα φτιάξαμε πολυκατοικίες με μικρούς ανελκυστήρες για να κερδίσουμε μερικά τετραγωνικά προς πώληση. Με πολυτελείς εισόδους, εντός εισαγωγικών, με αρκετά σκαλιά, ώστε να θρέψουμε το συναίσθημα του αρχοντοχωριάτη. Φύγαμε από το χωριό μας, όταν πάμε τώρα πλέον στο νέο διαμέρισμα, να μην έχει και μια πύλη, μια είσοδο, η οποία να έχει τα σκαλιά και τα μαρμάρινα, αλλά το διαμέρισμά μας όμως κουτάκι, άλλο αυτό. Αγνοώντας παντελώς, λοιπόν, τις ευάλωτες ομάδες και τα άτομα με αναπηρία, λες και κύριο μέλημα ήταν να κρύψουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλάκι. Θυμηθείτε Κωνσταλέξη. Έπειτα από την επιτυχή στροφή της χώρας μας στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό, φτάσαμε στο σήμερα. Δυστυχώς καταλήξαμε να διεκδικούμε
να νομοθετούμε και να ενσωματώνουμε με μεγάλη καθυστέρηση εν έτη 2017 στην νομοθεσία μας τα αυτονόητα, όπως η Διεθνή Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία του ΟΗΕ, η οποία εκδόθηκε το 2007. Εμείς ήρθαμε 10 χρόνια αργότερα να την κυρώσουμε στη Βουλή μας και να την ενσωματώσουμε στην νομοθεσία μας. Ως άτομο με αναπηρία, αισθάνομαι την ανάγκη και την υποχρέωση να χαιρετήσω την απόφαση της πολιτείας, αλλά και να επισημάνω πως δεν αρκεί να νομοθετούμε μόνο, αλλά και να εφαρμόζουμε τους νόμους. Η συζήτησή μας σήμερα έχει ως επίκεντρο την έξυπνη πόλη. Εγώ βάζω και την παράμετρο του υπεύθυνου πολίτη που πρέπει να συνενέσει και να συμμετέχει ενεργά, ώστε να λειτουργήσει το μοντέλο μιας έξυπνης πόλης. Για να επιτύχει αυτό το μοντέλο, θα πρέπει να αναλάβει ο καθένας από εμάς τις ευθύνες απέναντι στον εαυτό του, την οικογένειά του, στον συμπολίτη του και στην κοινωνία. Πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό? Μα όλα ξεκινούν μέσα από την οικογένεια. Αγωγή, αγωγή, αγωγή. Και παιδεία, παιδεία, παιδεία. Ας επενδύσουμε λοιπόν με το να εφοδιάσουμε το παιδί από τα πρώτα του χρόνια με σεβασμό απέναντι στην κοινωνία και σε όλες τις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Ας μπολιάσουμε τη νέα γενιά με αξίες, τις οποίες θα ανατροφοδοτούμε μέσω της εκπαίδευσης και το αποτέλεσμα σχεδόν με βεβαιότητα θα μπορούσα να πω, μήπως φωνάζω πολύ, σχεδόν με βεβαιότητα θα μπορούσα να πω πως θα είχε σεβαστά ποσοστά επιτυχίας. Αναφερόμενο στην εκπαίδευση, πόσο πιο ασφαλή θα ήταν τα παιδιά μας και οι επόμενες γενναίες αν μέσα από το αναλυτικό πρόγραμμα της πρωτοβάθμιας εισήγαγαν τους κανόνες και τα σήματα οδικής κυκλοφορίας? Θα παθαίνουν τα παιδιά από την αρχή. Δηλαδή, κυκλοφορούμε σε μια καθημερινότητα, την οποία και εμείς οι μεγάλοι το ξεχνάμε μερικές φορές, τα σήματα, δεν δίνουμε σημασία, αλλά θα έχουμε μετά το μικρό από δίπλα. Μπα! Στοπ! Πεζί! Λοιπόν. Και στο τελευταίο έτος της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης θα μπορούσε να μπει σαν υποχρεωτικό μάθημα να εξεταζόντουσαν τα παιδιά στα σήματα και να έπαιρναν πιστοποίηση. Το μισό κομμάτι δηλαδή ουσιαστικά από το δίπλωμα που πηγαίνουμε όλοι να πάρουμε. Και χωρίς να χρειάζεται και κάποιους ντενεκέδες λάδι, έτσι. Το αφήσουμε αυτό. Ας επιστρέψουμε λοιπόν στο κύριο θέμα μας. Για να δημιουργηθούν έξυπνες πόλεις, δεν χρειάζεται να υπάρχει μεγάλο δημοσιονομικό κόστος, αλλά έξυπνες παρεμβάσεις όπως αυτές που έχετε κάνει εσείς, κύριε Δήμαρχε. Θα δώσω ένα απλό παράδειγμα. Στην πόλη της Αθήνας υπάρχουν στάσεις λεωφορείων που προβάλλει από το πεζοδρόμιο μια πλατφόρμα, για όσους έχει τύχει να τη δείτε. Και αυτό είναι για να μην σταθμεύουν τα οχήματα, ώστε να μπορούν να επιβιβάζονται οι πολίτες, οι επιβάτες μέσα στα μέσα μαζικής συγκοινωνίας. Πόσο δύσκολο ήταν να προβλέψει ο κατασκευαστής, ή μάλλον πόσο πιο έξυπνο θα ήταν εκ μέρους του, εάν φρόντιζε αυτή η πλατφόρμα να βρίσκεται σε τέτοιο ύψος που να είναι πλησίον του σκαλιού του λεωφορείου. Έχουμε ένα μέσο όρο σε όλα τα λεωφορεία και στη τελική ανάλυση δεν θα χρειαζόταν να παραγγέλνουμε λεωφορεία με ράμπες. Ούτως ή άλλως θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Θα ήταν τόσο απλό. Σηκώνουμε λιγάκι το πεζοδρόμιο εκεί που είναι η στάση του λεωφορείου. Και περνάει ο επιβάτης, περνάει ο παππούς, περνάει η γιαγιά, περνάει η κυρία με τα δίδυμα που λέγαμε πριν, ανεβαίνουν η κυρία με το καροτσάκι. Όλα γίνονται τόσο απλά. Απλά θέλει μια έξυπνη λύση. Εμπειρικά θα σας αναφέρω πως στα 6 χρόνια που βρίσκομαι καθυλωμένος στο αναπηρικό αμαξίδιο και χρήση αποκλειστικά των μέσων μαζικής συγκοινωνίας για τη μετακίνησή μου, μόλις σε 4 λεωφορεία λειτουργούσαν οι ράμπες. Αλλά και πάλι ήταν αδύνατη η επιβίβαση, διότι δεν μπορούσα να πλησιάσω το πεζοδρόμιο. Για να κατέβει η ράμπα, να κουμπίσει πάνω στο πεζοδρόμιο για να μπορέσω να ανέβω. Κατέβαιναν οι ράμπες και ήταν απαγορευτική η κλίση. Ήταν τόσο μεγάλη κλίση που δεν ήταν δυνατόν να ανέβει το αμαξίδιο επάνω. Βέβαια, με το θράσος το δικό μου, το να χρησιμοποιώ τα μέσα, αλλά και το φιλότιμο των συμπολιτών, όπως είδατε και πριν λίγο, όλοι έχουμε ένα φιλότιμο αυτό στη χώρα μας, δηλαδή είναι αυτό που μας κρατάει ζωντανούς τελικά. Με τους τρόπους λοιπόν αυτούς είναι η δυνατή μετακίνηση με λεωφορεία. Ας μην αναφέρω τη μετακίνηση με την υπεραστική συγκοινωνία, όπου εκεί δεν υπάρχει καν θέση για αναπηρικό αμαξίδιο. Γνωρίζετε, θα πρέπει να υπάρχει πτυσσόμενο αμαξίδιο, να το βάλεις στη ράμπα, στη θέση των αποσκευών από κάτω και να σε πάρουν 4 μπρατσωμένα παλικάρια και να σε πάνε πάνω και να αισθάνεσαι και γίγαντας. Σε σηκώνουν στον αέρα. Θα πρέπει να υπάρχει και κάποιος από κάτω που πρέπει να συζητώ. Πάση περιπτώσει. Αγανακτισμένος λοιπόν και μη δυνάμενος να κάνω διαφορετικά, υποχρεώθηκα να προμηθευτώ αναπηρικό αυτοκίνητο, μόλις πριν λίγο καιρό.
και να συμβάλλω και εγώ στη ρύπανση του περιβάλλοντος, στην αύξηση της κυκλοφορίας και στην ανάπτυξη της οικονομίας μιας άλλης χώρας όμως, όχι της δικής μου, γιατί δυστυχώς έχει αποβιομηχανοποιηθεί η δική μου η χώρα και αναγκάζομαι να αγοράσω από ξένη χώρα. Βρίσκομαι σε μια χώρα που δυστυχώς δεν παράγει σχεδόν τίποτα. Ας μιλήσουμε και λίγο για κάποια θετικά όμως. Το πλέον φιλικό μέσο μετακίνησης αυτή τη στιγμή στην Αθήνα τουλάχιστον είναι το μετρό. Αλλά πόσο συχνά ακούμε από τις ανακοινώσεις πως ο ανελκυστήρας σε κάποιο σταθμό δεν λειτουργεί και τα άτομα με περιορισμένη κινητικότητα καλούνται να αποβιβαστούν σε κάποιο άλλο σταθμό. Πριν λίγο είδατε στο βίντεο μία ανάλογη περίπτωση, όπου χρειάστηκε να κάνω τα μαγικά τρίκ που μου έχει μάθει η σύζυγός μου, με κίνδυνο πάντα, έτσι, της σωματικής ακεραιότητας, να ανέβω από τις κυλιόμενες σκάλες. Σε ευχαριστώ πάλι, Ελευθερία. Μια και μιλάμε για το ρίσκο. Μιλώντας για ρίσκο, θα αναφέρω τους ελιγμούς των πολιτών μεταξύ των κινούμενων και σταθμιμένων αυτοκινήτων και την καθημερινή έκθεση στον κίνδυνο όσων ρισκάρουν να μετακινηθούν στην πόλη με αναπηρικό αμαξίδιο, με καρότσι μωρού, μητέρες με το μικρό παιδί στο χέρι ή στην αγκαλιά, με καρότσι με ψώνια, τουρίστες με τις αποσκευές τους, τα σχεδόν ανύπαρκτα πεζοδρόμια, όπου κυρίως εξυπηρετούν τα αυτοκίνητα που τα καταλαμβάνουν, τα τραπεζοκαθίσματα των καταστημάτων, τα δέντρα που είναι φυτεμένα μέσα στη μέση του πεζοδρομίου που έχει πλάτος μικρότερο του 1 μέτρου, αλλά φυσικά εξυπηρετούν και τις ζαρτινιέρες του γείτονα, τα δίκυκλα. Πρέπει να παρκάρουμε το μηχανάκι, μην το αφήσουμε εκτεθειμένο. Όχι. Ο επλειστός μπορεί να εκτεθεί. Άλλο αυτό. Το μηχανάκι πρέπει να πληρώσουμε. Έτσι λοιπόν, είναι κατακλείδη, μόνο πεζοδρόμια δεν μπορούν να ονομάζονται, αφού δεν εξυπηρετούν στο παραμικρό το σκοπό που κατασκευάστηκαν. Μιλώντας για προσβάσιμους χώρους, έχετε αναρωτηθεί πόσες από τις δημόσιες υπηρεσίες μας ή πόσες τράπεζες ή πόσοι πολλοί άλλοι δημόσιοι χώροι, όπως πλατείες, πάρκα, παιδικές χαρές, είναι προσβάσιμοι? Θα εκπλαγείτε αν σας πω πως το φαρμακείο του ΕΟΠΗ, που βρίσκεται στην Ομόνια, που είναι το κεντρικό φαρμακείο της Αθήνας, που πηγαίνουν όλοι οι Αττικοί σχεδόν εκεί, προμηθεύει εξειδικευμένα φάρμακα υψηλού κόστους και δεν είναι προσβάσιμο. Όταν πηγαίνω εγώ να προμηθευτώ τα φάρμακα, με το φιλότιμο των εργαζομένων που ζουν, γιατί υπάρχουν φιλότιμοι δημόσιοι υπάλληλοι, υπάρχει και αυτό, το δεν πρέπει να δώσουμε σημασία, λοιπόν, έρχονται και με εξυπηρετούν. Πρέπει να στεκόμαστε. Δεν θέλω να στεκόμαι εγώ στο φιλότιμο του καθενός. Θέλω να το κάνω μόνος μου. Μπορώ. Έχω διδαχθεί. Μπορώ. Το θέλω να το κάνω μόνος μου. Τέρμα. Είμαι αυτόνομο. Αυτό είμαι. Αυτό που βλέπεις, αυτό παίρνεις. Θέλω να υπάρχει η δυνατότητα να μπορώ και εγώ να λειτουργήσω σαν ελεύθερος άνθρωπος. Δεν ζητάω πολλά. Ζητάω τα αυτονόητα. Έχω γράψει μερικά ακόμα, τα οποία νομίζω πως είναι περιττά. Όπως είδατε σε κάποια στιγμή, καθώς κατέβαινα με το αμαξίδιο, βρέθηκε κάπου να σκοντάφτει και να ήταν έτοιμο να πέσει το αμαξίδιο. Αυτό ξέρετε που ήταν? Ήταν κατά την κατάβαση από την Ακρόπολη. Έτυχε μετά από χρόνια και επισκέφθηκα την Ακρόπολη και λειτουργούσε επιτέλους ο ανελκυστήρας που ανεβάζει το αμαξίδιο επάνω στην Ακρόπολη. Σοκαρίστηκα, ειλικρινά. Αλλά όμως δεν μπόρεσα να πάω να βγάλω εισιτήριο, γιατί δεν υπάρχει πρόσβαση στο να πάω να βγάλει εισιτήριο. Θα πρέπει να έρθει κάποιος φιλότιμος συμπολίτης να πάρει την κάρτα σου, γιατί μας δίνουν μια κάρτα, την οποία μπορούμε να έχουμε μια ελεύθερη πρόσβαση στα πολιτιστικά μνημεία. Πρέπει να έρθει λοιπόν ένας πολύ καλός συμπολίτης, άλλος ένας άνθρωπος με φιλότιμο, και όχι εγώ για να πάω να προμηθευτώ το εισιτήριό μου. Ανεβαίνοντας επάνω, το αμαξίδιο κόντεψε να διαλύσει. Το ίδιο και στην κάθοδο. Όπως είδατε, με κίνδυνο πραγματικά την ακεραιότητα του. Μάλιστα, επειδή τα αγγλικά μου δεν είναι και τα αγγλικά, κατεβαίνοντας προς τα κάτω, μια κυρία, δεν ξέρω τώρα ποια εθνικότητας ήταν, μου το κάπως με το challenge, εν πάση περιπτώσει, αν έχετε ξαναμπεί σε αυτή την πρόκληση να το κάνετε ξανά. Και με τα λίγα αγγλικά μου, βέβαια, της είπα και εγώ, όχι είναι η πρώτη φορά που το κάνω με αμαξίδιο. Εντάξει, ένα χαμόγελο, κατανόησης, αλληλοκατανόησης, γιατί κατάλαβα ότι αυτή η κυρία ζει σε κάποιο σίγουρα προηγουμένο περιβάλλον, ενώ εγώ ζω σε αυτό το περιβάλλον που ζω. Αλλά είναι απόλαυση όμως, πιστέψτε με. Γνωρίζετε πως ένας χρήστης αμαξιδίου δεν μπορεί να υποβάλει φόρο τιμής στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη στην Αθήνα? Πριν από καιρό το είχα αναφέρει στον κύριο Καμίνη. Λέω, κύριε Καμίνη, σαν απλό άτομο με αναπηρία, απλά θέλω να σας αναφέρω πως θα ήθελα να αποτίσω φόρο τιμής, να πλησιάσω κοντά, να δω τις ολιάς, παιδί μου, έτσι, τουριστικά έστω, αν μη τι άλλο. Μου λέει, ξέρετε, δεν ξέρω αν ανήκει στο Δήμο της Αθήνας ή αν ανήκει στη Βουλή. Λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει που ανήκει.
με ενδιαφέρει ότι θα ήθελα πάρα πολύ να πλησιάσω κοντά στο μνημείο. Θα ήθελα να αποβάλω φόρο τιμής στα κόκαλα των νεκρών μας. Αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να με ακούσει κάποια στιγμή ο κύριος Καμίνης ή και κάποιοι από τη Βουλή και να κάνουν προσβάσιμο. Γιατί υπάρχουν τουρίστες που τους έχουμε ανάγκη, έχουμε ανάγκη τα χρήματά τους, έχουμε ανάγκη. Γιατί ένας τουρίστας με αναπηρία δεν έρχεται μόνος του, έρχεται με τους συνοδούς του. Φανταστείτε, 1+2 το minimum. Τι ανάπτυξη τουρισμού λοιπόν μπορούμε να έχουμε στις πόλεις μας, στα μνημεία μας, μέσα από την ανάπτυξη ενός τέτοιου προγράμματος. Θα το συζητήσουμε, κύριε Δημαρχή, το γνωρίζω, ήδη έτυχε και είχαμε μερικές συμπτώσεις σε μια συζήτηση που κάναμε προηγουμένως. Παράλληλα, είδατε πως βρέθηκα εκεί πέρα απ' έξω από τη Βουλή, ανάμεσα σε μια λεωφόρο, όπου περνούσαν αυτοκίνητα από τη μία πλευρά και από την άλλη. Δεν θα αργήσω, κύριε Θοδωράκη, θα είμαι σύντομος. Δεν υπήρχε δυνατότητα, γιατί δεν υπήρχε θέση για να πάει το αναπηρικό αυτό αμαξίδιο. Για τους πεζούς υπάρχει, για το αναπηρικό αμαξίδιο όχι. Οπότε ήμουν εγώ εκτεθειμένος μέσα στη μέση. Αυτά τα πράγματα δεν είναι απλά έξυπνες λύσεις. Απλές λύσεις, τις οποίες βέβαια θα μας αναπτύξει ο επόμενος ομιλητής. Και τώρα, για να μην σας κουράσω άλλο, λύσεις και αξιόλογες προτάσεις υπάρχουν. Να τολμήσουμε να τις εφαρμόσουμε. Η εκάστοτε τοπική αυτοδιοίκηση, αν μπορεί να ξεπεράσει τις αγκυλώσεις, μικρά οικονομικά συμφέροντα και να πάρει το πολιτικό ρίσκο να εφαρμόσει προοδευτικές και καινοτόμες πρακτικές, μόνο όφελος θα αποκομίσει για τους πολίτες της και είναι βέβαιο πως τελικά θα εισπράξει την ευγνωμοσύνη τους. Κύριε Δήμαρχε, δεν σας γνώριζα πριν. Θα είχα τροποποιήσει τελείως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Έξυπνοι δρόμοι για μια ανθρώπινη πόλη. Ευχαριστώ πολύ. Θα είμαι γρήγορος και συνοπτικός, καθότι ο Κίμωνας ο Χατζιμπύρος έκανε μια θεωρητική προσέγγιση του ζητήματος της βιώσιμης πόλης και εγώ θα μπω αμέσως στα πρακτικά ζητήματα, στα πιο πρακτικά. Πριν από αυτό όμως θέλω να πω δύο πράγματα, δύο παρατηρήσεις. Το ένα είναι ότι η πόλη των Τρικάλων είναι πραγματικά, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί το Άμστερνταμ της Ελλάδος. Η ποδηλατοκίνηση είναι πραγματικά εντυπωσιακή, οι υποδομές για το ποδήλατο και όλες οι προσπάθειες που έχουν γίνει για την βιώσιμη κινητικότητα είναι πραγματικά στην πιο πρωτοπόρα γραμμή των ελληνικών πόλεων. Και το δεύτερο πράγμα είναι ότι ταυτόχρονα με αυτή την πολύ μοντέρνα προσέγγιση ο Δήμος καταφέρνει να δίνει δείγματα γραφής ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, όπως μας παρουσίασε μαζί με τον Σταύρο του Θοδωράκη πριν λίγο στο Δημαρχείο. Το δεύτερο πράγμα, όσον αφορά την ουσία της πολιτικότητας αυτής της σημερινής εκδήλωσης, έχω να δηλώσω και σαν επιστήμονας των πόλεων, αλλά και σαν πολιτικών, ότι η πολιτική και η ουσία της είναι ακριβώς αυτή, να μπούμε στην ουσία των προβλημάτων, να μπούμε στις προγραμματικές θέσεις που το νέο προοδευτικό κίνημα θα συγκροτήσει. Και υπ' αυτήν την έννοια, η θεματικότητα των εκδηλώσεων που ο Σταύρος ο Θοδωράκης έχει αναλάβει ενδεικτικά σε 5 πόλεις, στην πραγματικότητα σηματοδοτούν την ουσία της πολιτικής. Έχω δύο πολύ γρήγορα βιντεάκια, τα οποία θα μας δείξουν δύο παραδείγματα με έναν τρισδιάστατο τρόπο. Στην εικόνα φαίνονται τα τυπικά κυκλοφοριακά προβλήματα που σημειώνονται στις εισόδους των σχολείων στις πόλεις. Στενό πεζοδρόμιο μπροστά από την είσοδο, σταθμευμένα οχήματα που περιορίζουν το οπτικό πεδίο, έλλειψη πρόνοιας και μέτρων για την απρόσκοπτη κίνηση των μαθητών.
3 απλές παρεμβάσεις μεταμορφώνουν το οδικό περιβάλλον και εξασφαλίζουν υψηλό επίπεδο οδικής ασφάλειας. Μικρή οπισθοχώρηση της εισόδου, η οποία αυξάνει το ζωτικό χώρο του πεζοδρομίου, τοπική διαπλάτυνση του πεζοδρομίου που αποκαλύπτει το οπτικό πεδίο και ανυψωμένη διάβαση πεζών με χρωματική διαφοροποίηση, η οποία υποχρεώνει σε μείωση της ταχύτητας των οχημάτων και σε απόδοση προτεραιότητας στους μαθητές. Και ένα ακόμα πολύ γρήγορο, το ίδιο γρήγορο. Αυτή είναι μια συνηθισμένη εικόνα σε έναν δρόμο όπου τα αυτοκίνητα καταλαμβάνουν την περιοχή της διάβασης, εμποδίζοντας τους πεζούς που κινούνται με πράσινο. Ένας από τους σημαντικότερους λόγους που συμβαίνει αυτό είναι και η θέση του σηματοδότη στο τέλος της διάβασης. Αν τοποθετηθεί ο σηματοδότης στην αρχή της διάβασης, οι οδηγοί των αυτοκινήτων υποχρεώνονται να σταματήσουν πριν από τη διάβαση, προκειμένου να έχουν οπτική επαφή με το σηματοδότη. Η διάβαση πεζών, συνεπώς, παραμένει ελεύθερη και οι πεζοί μπορούν να διέλθουν άνετα και με ασφάλεια. Είναι όπου τύχει. Είναι και έτσι, είναι και αλλιώς, είναι και στη μέση. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που θέλω να πω είναι ότι για 25 χρόνια ασχολούμαι με τα συγκοινωνιακά προβλήματα των πόλεων. Έχω κάνει περισσότερες από 300 με 350 μελέτες στο σύνολο της χώρας. Έγραψα το 2014 ένα βιβλίο όπου σκέφτηκα εν μέσω μνημονίου να καταγράψω με απλό τρόπο παρεμβάσεις που μπορούν να γίνουν στην πόλη και οι οποίες ταυτόχρονα να είναι φθηνές, οικονομικές, άμεσες. Την ίδια στιγμή θα μπορούσα να γράψω 100, 150, αλλά έμεινα σε 30 εμβληματικές και σημαντικές, με την έννοια ότι είναι οι περισσότερο επαναλαμβανόμενες και αυτές που θα μπορούσαν να τυποποιηθούν με τέτοιον τρόπο, ώστε αυτές οι προτάσεις στα χέρια ενός δημάρχου να μπορούν να είναι ένας άμεσος πρακτικός οδηγός της επόμενης μέρας. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Να, ένας τρόπος, η σημερινή κατάσταση είναι πάντα στην αριστερή εικόνα πάνω. Συνήθως τα αυτοκίνητα σταθμεύουν το ένα πίσω από το άλλο, έτσι, πάμε λίγο πίσω, και έτσι δεν μπορούν και οι πεζοί να περάσουν. Με την διαπλάτυνση την τοπική χάνουμε βέβαια μερικές θέσεις, αλλά δέστε τον αέρα που παίρνει ένα πεζοδρόμιο και τη δυνατότητα που μας δίνει φυσικά να κάνουμε και μια δενδροφύτευση. Πάμε στο επόμενο. Εδώ βλέπουμε ένα δρόμο, όπως πολλούς, που έχει 4,5 μέτρα πλάτος, χωρίς να... Λοιπόν, χωρίς να τον αγγίξουμε, το 1 μέτρο, χωρίς να θίξουμε την λειτουργική του ικανότητα, το 1 μέτρο το κάνουμε ποδηλατόδρομο. Δεν έχει αλλάξει τίποτα στο δρόμο και έχουμε έναν ποδηλατόδρομο, διότι πολλοί αναρωτιούνται, οι ποδηλατόδρομοι δεν χωράνε. Μα χωράνε γιατί είναι αντικονομικά σχεδιασμένοι όλοι οι δρόμοι λόγω μιας παράδοσης τυχαιότητας. Πάμε στην επόμενη. Εδώ βλέπετε όλες οι διαβάσεις πεζών και για να μην παρκάρει ένα αυτοκίνητο στη διάβαση και για να μπορεί το μικρό παιδί κυρίως να έχει αυξημένη οπτική αντίληψη, πετυχαίνεται με την διαπλάτυνση στις διασταυρώσεις, διότι και μικραίνει η διάβαση, άρα και ο κίνδυνος, αλλά και το οπτικό πεδίο μεγαλώνει. Είναι άλλες 3-4 διαφάνειες. Πάμε στην επόμενη. Εδώ έχουμε την πρόταση να μπαίνει ένας σηματοδότης επενεργούμενος από τους πεζούς σε κάθε είσοδο των σχολείων, άσχετα από την προηγούμενη πρόταση. Πάμε στην προηγούμενη με την ανύψωση που είδατε στο βίντεο, ενώ να υπάρχει και επενεργούμενος σηματοδότης. Εδώ αυτό που ανέφερε και ο κύριος Καρόπουλος, αλλά χωρίς την πτυχή του λεωφορείου. Καταρχήν όμως πρέπει σε όλες τις διαβάσεις, σε όλες τις τάσεις πεζών να υπάρχει διαπλάτυνση αυτή για να μην έχουμε τη στάθμευση. Είναι ένα πολύ απλό μέτρο, φτηνό, που μπορεί να γίνει άμεσο και μάλιστα με χτισμένο πεζοδρόμιο. Πάμε στο επόμενο. Εδώ δείχνουμε ακριβώς πώς μια διάβαση πεζών με μια μικρή επέκταση του πεζοδρομίου και φυσικά με την ράμπα που χρειάζεται για τα άτομα περιορισμένης δυνατότητας κίνησης. Πάμε στην επόμενη. Εδώ ουσιαστικά η αγγλοσαξονική πρόταση του look left
ή to look right, όπως το γράφουν οι Εγγλέζοι, το μεταφέρουμε στα ελληνικά, κοίτα δεξιά, κοίτα αριστερά, είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θεωρούμε, ο καθένας θεωρεί ιδιωτικά ότι πρέπει να ανακαινήσει το μαγαζί του, αλλά την ίδια στιγμή υπάρχουν 30 παρεμβάσεις ιδιωτικές σε μια πόλη, οι οποίες αθροιζόμενες όλες μαζί δημιουργούν ένα τεράστιο πρόβλημα. Εδώ θέλει μια προσοχή, θέλει μέτρα και θέλει και μια αισθητική αλλά και πραγματική περιβαλλοντική προστασία. Αυτά ήταν, υπάρχουν άλλα τόσα. Είναι βέβαιο ότι οι πόλεις μπορούν, όχι μόνο με μεγάλα έργα, στα οποία πολλές φορές επενδύουν και οι δήμαρχοι, αλλά και οι πολιτικοί, αλλά με μικρά καθημερινά, τα οποία θριζόμενα συσσωρεύουν μεγαλύτερη θετικότητα προς τον πολίτη. Τέλος, κλείνω με το εξής. Η πόλη, η πολιτική, ο πολίτης και ο πολιτισμός, όπως ωραία μας τα παρουσίασε ο καθηγητής ο Κίμων ο Χατζημπύρος, είναι έννοιες συνυφασμένες και στην πραγματικότητα η φροντίδα προς την τοπική αυτοδιοίκηση είναι στην πραγματικότητα το κύτταρο της πολιτικής συναίσθησης για την καθημερινότητα και τον πολιτισμό της καθημερινής ζωής. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, δεν ξέρουμε αν θέλει κάποιος να μιλήσει, να πει κάτι, να τοποθετηθεί, κάτι πιο βιωματικό να με καταθέσει. Δεν είναι εδώ όμως. Ήταν. Όχι. Ήταν κάποιος που ήθελε να τοποθετηθεί, αλλά Μιχάλη έχει φύγει. Θα ήθελες να μας μεταφέρεις κάτι? Ναι, γιατί όχι. Χαίρετε. Τώρα δεν ξέρω αν θα είχε νόημα να δείξουμε το χάρτη, γιατί είπε και ο Δήμαρχος ότι κάναμε το σχολείο ένα χάρτη για μια προσβάσιμη διαδρομή. Αλλά δεν έχει νόημα να δεν το δείξουμε. Μπορούμε? Νικό, έχει ίντερνετ? Ναι. Λοιπόν, κάναμε ένα χάρτη με το σχολείο, με το ΕΚ. Με τα παιδιά στην ουσία βγήκαμε στην πόλη και χαρτογραφήσαμε 2 διαδρομές. Η μία... Για μισό λεπτάκι. Δεν πειράζει. Ναι, έχουμε και το ίντερνετ. Στην ουσία είναι η μία για τις βασικές υπηρεσίες της πόλης, όπως είναι η νομαρχία, το δημαρχείο, η πρόνοια, αλλά και μία ακόμα που αφορά την τουριστική διαδρομή. Μισό λεπτάκι να το βρω. Το πρόγραμμα λέγεται Free Mobility, είναι η ελευθερία μετακίνησης της πόλης. Λοιπόν, εδώ πέρα είχαμε πάει στην κυρία Μπράκη να παραδώσουμε τους χάρτες. Λοιπόν, η πρώτη διαδρομή είναι αυτό που σας είπα, που περιλαμβάνει βασικές υπηρεσίες στην πόλη και χρησιμοποίησαμε φωτογραφική μηχανή που τα παιδιά φωτογράφιζαν τα σημεία προσβασιμότητας και το ελεύθερο πρόγραμμα της Google Maps.
Στην ουσία, εδώ πέρα είναι όλα τα σημεία της πόλης. Τα μπλε είναι οι βασικές υπηρεσίες. Για παράδειγμα, αν πατήσουμε εδώ πέρα, θα δούμε ότι είναι τα ελτά τρικάλων. Και τα κόκκινα σημεία είναι τα σημεία προσβασιμότητας, που χρειάζονται αλλαγή. Έχουμε κάνει φωτογραφίσεις που δείχνει το πρόβλημα και την πρόταση από δίπλα. Και έτσι είναι όλη η πόλη. Στο κέντρο της είναι γύρω στις 10 βασικές υπηρεσίες. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, είναι τα δικαστήρια. Εδώ πέρα βλέπουμε την Περιφερειακή Ενότητα Τρικάλων. Και ο δεύτερος χάρτης είναι με τουριστικό ενδιαφέρον, γιατί έτσι έχουμε αρκετούς τουρίστες που έρχονται να δουν την πόλη μας, αλλά δεν είναι πάντα προσβάσιμη για όλους. Λοιπόν, περιλαμβάνει επίσης τα βασικά σημεία τουρισμού, που ξεκινάει από το Φρούριο στην πόλη και καταλήγει εδώ πέρα, στο Μουσείο Τσιτσάνι. Και με το ίδιο σκεπτικό έχουμε κάνει μία διαδρομή με τα προβλήματα και τις λύσεις που προτείνουμε και μαζί με το Δήμαρχο που παραδώσαμε, ευελπιστούμε έτσι να γίνουν όσο δυνατόν πιο προσβάσιμα. Αυτά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για απόψε. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να μιλήσει, όχι. Κύριε Θοδωράκη, καλή επιτυχία.